Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιάννης και αυτές είναι οι ανεξήγητες ιστορίες. Ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Μακεδόνας στρατηγός, ο σπουδαίος ηγεμόνας, πέρασε στην ιστορία και κέρδισε μια θέση στην αιωνιότητα, καθώς κατάφερε να κατακτήσει το μεγαλύτερο μέρος του τότε γνωστού κόσμου. Αφού επικράτησε στην Ελλάδα, εκστράτευσε κατά των Περσών, πέρασε στη Μικρά Ασία και έφτασε μέχρι τις Ινδίες, υποτάσσοντας τους λαούς που βρέθηκαν στο δρόμο του. Αυτό που τον έκανε όμως να ξεχωρίσει από άλλους μεγάλους στρατηγούς ήταν πως οι κατακτήσεις του δεν άφησαν γεύση καταστροφής, αλλά δημιουργίας, μιας και ο ίδιος επέλεγε να σέβεται τις παραδόσεις και τα ήθη των λαών που κατακτούσε, ενώ τεράστιο ήταν και το πολιτιστικό έργο που άφησε πίσω του. Η πορεία του έφτασε σε εμάς μέσω των βιογράφων, αλλά και ιστορικών, είτε της εποχής του είτε μεταγενέστερων. Μεταξύ αυτών ο Παυσανίας, ο Σκύλακας, ο Αριανός, ο Στράβωνας, αλλά και κάποιοι διφορούμενοι όπως ο Ψευδοκαλλισθένης. Μετά τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου κυκλοφόρησαν διάφορες παράξενες διαδόσεις που στα αυτιά των ανθρώπων εκείνης της εποχής, ακόμα και της σημερινής, μπορεί να μοιάζουν υπερβολικά ή ακόμα και φανταστικά. Ωστόσο αποκτούν κάποια σημαντική αξία μόνο αν γνωρίζουμε και συνδυάσουμε πολλές πληροφορίες μαζί. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή, πριν τον Αλέξανδρο. Διάφορες διηγήσεις όπως του Κτησία και του Σκύλακα αναφέρονταν σε πολλά περίεργα πράγματα προς τα μέρη στα οποία εξαπλώθηκαν οι εκστρατείες του. Σε σχέση με όσα κατέγραψε ο Σκύλακας, θα μπορούσαμε να υποθέσουμε ότι ο Αλέξανδρος έφτασε στο πρώτο έθνος της Ασίας που είναι οι γυναικοκρατούμενοι Σαυρομάτες, ή στο έθνος των Μαυροκέφαλων κοντά στην ελληνική πόλη Τραπεζούς, ή στα ανάκτορα της Κύλης Συρίας, ή στους Αιθίωπες που είναι οι πιο γεροδεμένοι από όλους τους ανθρώπους, από όσους εμείς γνωρίζουμε, ψηλότεροι από 4 πύχες, περίπου δηλαδή στα 2 μέτρα. Μερικοί μάλιστα εξ αυτών φτάνουν και στο ύψος των 5 πύχεων, περίπου 2,30, οι οποίοι χρησιμοποιούν βέλη πυρακτωμένα. Ο Σκύλακας επίσης αναφέρεται και στους κάτω από την γη κατοικούντες, τους Τρογλωδίτες. Στα μέρη που κινήθηκε ο Αλέξανδρος, ίσως συνάντησε και το έθνος των ανδροφάγων Σκυθών. Ποιοι να ήταν αυτοί οι λαοί που έτρωγαν ανθρώπινη σάρκα, ήταν ψηλοί σαν γίγαντες, είχαν μακρουλά κεφάλια, σαν και αυτά που βρέθηκαν στο Περού, και κατοικούσαν στο εσωτερικό της γης και είχαν μάτια σαύρας? Οι περιγραφές ταιριάζουν απόλυτα με την αδελφότητα των Ερπετοειδών. Σύγχρονοι μελετητές του βίου του Μεγάλου Αλεξάνδρου αποκάλυψαν μια νέα ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα πτυχή της ιστορίας που δίνει την πορεία του στρατιλάτη με ένα μεταφυσικό μανδύα. Από τις εκστρατείες του μας έρχονται μία από τις πρώτες καταγεγραμμένες αναφορές για θέα Ασιάτια και πλήθος άλλων περιπτώσεων όπως στενές επαφές με κοινοκέφαλους, ερπετοειδή, υποχθόνια πλάσματα και γίγαντες. Στο έργο Αλεξάνδρου Ανάβασης του Αριανού υπάρχει καταγραφή ενός παράξενου συμβάντος στο οποίο διαδόθηκε μεγάλη σημασία, πιθανότατα επειδή θεωρήθηκε προϊόν μυθοπλασίας. Συνέβη κατά την πολιορκία της Τύρου και σύμφωνα με το κείμενο, οι πτάμενες ασπίδες σε τριγωνικό σχηματισμό έκαναν την εμφάνισή τους στον ουρανό, πάνω από το κεφάλια των Μακεδόνων στρατιωτών. Στη συνέχεια οι ασπίδες αυτές κατευθύνθηκαν κάνοντας γύρους πάνω από την Τύρο, ενώ μια από αυτές εξαπέλυσε μια φωτεινή πύρινη ακτίνα. Ακολούθησαν και οι υπόλοιπες μπροστά στα μάτια των έκπληκτων στρατιωτών, μέχρι που ένα τμήμα από τα πέτρινα τείχη της Τύρου σοριάστηκε, επιτρέποντας στους Μακεδόνες να εισβάλλουν στην πόλη. Ξένοι μελετητές εξωγήινων φαινομένων
έχουν βασίσει τη σύνδεση της εκστρατείας με άγνωστα υπτάμενα αντικείμενα, σε περιστατικά όπως αυτό που καταγράφει ο Αριανός, αλλά και πιθανόν σε αποσπάσματα από τον Μεγασθένη και τον Πτολεμαίο. Ανάμεσα σε αυτούς ο Frank Edwards και ο Raymond Drake, που έχει δώσει μεγάλη έκταση στο θέμα στο βιβλίο του «Θεοί και αστροναύτες στην Ελλάδα και τη Ρώμη», που γράφτηκε το 1976. Ο Raymond Drake, δίνοντας τη δική του ανάλυση στα γραφόμενα, υποστηρίζει στο βιβλίο του πως ακόμα ένα περιστατικό με άτια καταγράφηκε κατά την πορεία του Μακεδονικού στρατού προς τις Ινδίες. Σύμφωνα με το κείμενό του, τις πηγές του οποίου βέβαια δεν αποκαλύπτει, κοντά σε ένα ποταμό εμφανίστηκαν δύο υπτάμενα σκάφη, που περιγράφονται όπως οι ασπίδες της Τύρου, τα οποία εφόρμησαν κατά των στρατιωτών. Το αποτέλεσμα ήταν να πανικοβληθούν στρατιώτες, άλογα και ελέφαντες και να μην διασχίσουν τον ποταμό. Μάλιστα ο ίδιος αναφέρεται σε αυτά ως πράγματα θεόστρατα από αγνώστους θεούς. Ο Ψευδοκαλλισθένης, όπως έχουμε αναφέρει πρωτήτερα, απέκτησε αυτό το ψευδόνυμο γιατί βάσισε το έργο του στα κείμενα του Καλλισθένη από την Όλυνθο, του ιστορικού που ακολουθούσε το Στρατιλάτη στις εκστρατείες του, αλλά και στις βασιλείους εφημερίδες που ήταν στην ουσία το ημερολόγιο της εκστρατείας και συντασσόταν από τον γραμματέα της αυλής. Έτσι κάποιοι μεταγενέστεροι μελετητές έχουν διαρωτηθεί για το κατά πόσο είναι εντελώς φανταστικά τα όσα αναφέρει. Συνάντησα επίσης πολλά έθνη που έτρωγαν σάρκες ανθρώπων και έπιναν το αίμα ζώων και θηρίων σαν νερό. Τους νεκρούς τους δεν τους έθαβαν, αλλά τους έτρωγαν. Τους επιτέθηκα, σκότωσα με το σπαθί μου πολλούς από αυτούς και υποδούλωσα τη χώρα τους. Και τράπηκαν σε άτακτη φυγή, μέχρι που οχυρώθηκαν πίσω από τα δύο βουνά που λέγονται Μαζί του Βορρά, και δεν υπάρχει άλλη είσοδος ή έξοδος από αυτήν ανάμεσα στα δύο βουνά, και μεταχειρίστηκα κάθε μέσο, ώστε να μην έχουν άλλη έξοδο πλην αυτής. Και στο σημείο αυτό έκτισα χάλκινες πύλες, πλάτους 22 πήχεων και ύψους 60, και τις πέρασα μέσα έξω με ασβέστη, ώστε να μην μπορούν να τις ανοίξουν ούτε με φωτιά, ούτε με σίδερο, ούτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, γιατί ο ασβέστης σβήνει τη φωτιά και σπάει τα σίδερα. Έξω από αυτές τις φοβερότατες πύλες έκτισα άλλη με σκληρές πέτρες, που καθεμία τους είχε πλάτος 11 πήχες, ύψος 20 και μήκος 60. Έτσι λοιπόν ασφάλισα τη νέα αυτή οικοδομή. Πότισα τις πέτρες με κασίτερο, τον οποίο ανέμιξα με μολύβι και την πέρασα με χαλκό, ώστε τίποτα να μην μπορέσει ποτέ να τις ανοίξει. Και τις ονόμασα πύλες της Κασπίας. Εκεί μέσα έκλεισα 22 βασιλείς. Τα ονόματα αυτών των εθνών είναι Μαγόγ, Γόθ, Κοινοκέφαλοι, Νούνι, Φωνοκέρατοι, Συριασόροι, Ήωνες, Καταμοργόροι, Ημαντόποδες, Κάμπανες, Σαμάνδρης, Ιππίης, Επάμβοροι. Σε μία προφητεία του, ο Άγιος Ανδρέας έλεγε κάποτε: «Κατά το έτος εκείνο θα ανοίξει ο Κύριος τις πύλες των Ινδιών, που έκλεισε ο βασιλιάς των Μακεδόνων Αλέξανδρος. Θα βγουν τότε από εκεί 72 βασιλείς με το λαό τους, τα λεγόμενα βδελιρά έθνη, που είναι πιο σιχαμερά από κάθε αηδία και δυσοδεία. Αυτά θα διασκορπιστούν σε όλο τον κόσμο, θα τρώνε ζωντανούς τους ανθρώπους και θα πίνουν το αίμα τους. Θα καταβλοχθίζουν επίσης με μεγάλη ειδονή μύγες, βατράχους, σκυλιά και κάθε ακαθρασία, αλίμονο στις περιοχές από όπου θα περάσουν». Δεν γνωρίζουμε βέβαια αν ο Μέγας Αλέξανδρος είχε εξ αρχής αυτό ως σκοπό ή απλά προέκυψε στην πορεία.
Σημασία έχει ότι διαβάζουμε πως αυτό έγινε και σίγουρα δεν είναι τυχαίο γεγονός. Σύμφωνα με την προφητεία του Αγίου Ανδρέα, ο Μέγας Αλέξανδρος εξεστράτευσε στην Ανατολή με αποστολή να κλείσει τις πύλες που είχαν ανοίξει. Η προφητεία του μας μιλάει επομένως για μια θεϊκή αποστολή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Γιατί δεν γνωρίζουμε κάτι περισσότερο για αυτές τις πύλες? Καταρχάς, για αυτές τις δραστηριότητες του Αλεξάνδρου ουδής γνωρίζει, αφού όλα τα σχετικά αρχαία κείμενα υποκρύπτονται επιμελώς. Υπάρχουν πολλές πηγές που μας μιλούν για τις πύλες. Τα γραπτά όμως αυτά κρύβονται σε βιβλιοθήκες που λένε κάποιοι που βρίσκονται στα Ιεροσόλυμα ή ακόμα και στο Βατικανό. Σε διάφορα βιβλία σχετικά με αυτό το θέμα λέγεται πως η έδρα των Νεφελίμ βρίσκεται στην έρημο Τακλαμακάν, στην επαρχία Ξινγιάνγκ στη Βόρεια Κίνα. Το όνομα Τακλαμακάν στην τοπική γλώσσα σημαίνει μπαίνεις μέσα αλλά δεν βγαίνεις έξω. Εκεί λοιπόν υπάρχει μια πανάρχια και τεραστίων διαστάσεων πυραμίδα, που στην κορυφή της υπήρχε κάποτε ο ναός του Βάλ. Κάτω λοιπόν από την αρχαία αυτή πυραμίδα, η οποία ονομάζεται και Λευκή Πυραμίδα, υπάρχει μια υπόγεια πολιτεία, η οποία ονομάζεται Μαχτανέ, που στη γλώσσα του Ναχρμπέν σημαίνει Λευκή Πολιτεία. Είναι ουσιαστικά ένα δωδεκαμελές συμβούλιο που αποτελείται από Νεφελίμ και άλλους αρχαίγονους δαίμονες. Στους 4 αυτούς δαίμονες αγγέλους θα δοθεί εξουσία να κάνουν μεγάλες καταστροφές στη γη στα έσχατα χρόνια. Σε συνδυασμό με την ιστορία και την προφητεία του Αγίου Ανδρέα, ο Μέγας Αλέξανδρος έκλεισε τους Νεφελίμ, τα ρυπαρά έθνη δηλαδή, κάτω από πύλες, το 326 π.Χ., καθώς και πύλες που βρίσκονται στην Ινδία. Για την ακρίβεια έκλεισε 72 βασιλείς. Αυτοί λοιπόν οι βασιλείς είναι που θα βγουν έξω στα έσχατα χρόνια μαζί με τους ακολούθους τους και θα βασανίσουν τον κόσμο. Εσείς τι νομίζετε? Το Κοράνι είναι το ιερό βιβλίο του Ισλάμ και εμφανίζει ένα μυστηριώδες πρόσωπο που το όνομά του είναι Δουλ Αλ-Καρνέν. Η αφήγηση αναφέρει πως υπήρξε κάποτε ένας ισχυρός ήρωας, ο οποίος ταξίδευσε έως και τις δύο άκρες του κόσμου, την Ανατολική και τη Δυτική, δηλαδή στα σημεία όπου ο ήλιος ανατέλει και δύει. Αυτός λοιπόν ο ήρωας, ο οποίος συνεχίζοντας το ταξίδι του σε άλλα μέρη της γης, έφτασε μπροστά σε δύο μεγάλα βουνά, στη σκιά των οποίων ζούσε μια περίεργη φυλή. Οι άνθρωποι της φυλής αυτής χαρακτηρίζονται από την αφήγηση του Κορανίου ως υπάνθρωποι και με ζωώδη συμπεριφορά, αλλά παρόλα αυτά ζητούν τη βοήθεια και την προστασία του ήρωα, προκειμένου να αποθήσει τους Γόγ και Μαγόγ, οι οποίοι ζούσαν πέρα από αυτά τα δύο βουνά και παρενοχλούσαν αυτή τη φυλή. Ο Δουλ Αλ-Χαρνέν λοιπόν θα δώσει τη λύση στο πρόβλημά τους, κατασκευάζοντας ένα γιγάντιο τείχος από σίδηρο και φωτιά, εμποδίζοντας τα κάρθατα γέννη Γόγ και Μαγόγ να εισέλθουν. Σύμφωνα με το Κοράνι, το τείχος αυτό εξακολουθεί να υπάρχει ακόμα και σήμερα και θα καταστραφεί την ημέρα της κρίσης. Πραγματικά, το όνομα Δου Αλ-Καρνέν, ο φέρον δύο κέρατα, είναι ιδιαιτέρως αποκαλυπτικό για τις πηγές του κειμένου του Κορανίου, καθώς ο τίτλος αυτός στην πραγματικότητα είναι ένα επίθετο που χρησιμοποιείται συνήθως για τον Μέγα Αλέξανδρο ήδη από την αρχαιότητα. Στην πραγματικότητα ο τίτλος αυτός αποτελεί το αποτέλεσμα της σύνδεσης του Αλεξάνδρου με την κερασφόρο συγκριτιστική Αιγυπτιακή θεότητα, γνωστή με το όνομα Ζεύς Άμον, η οποία οδήγησε στην απεικόνιση του Μακεδόνα βασιλιά με δύο κέρατα κρυαριού να προεξέχουν από το κεφάλι του. Κατάφερε πραγματικά ο Μακεδόνας στρατηλάτης να σφραγίσει για πάντα τα ρυπαρά γέννη πίσω από ένα τσάλινο τείχος?
Ακόμα και σήμερα η ακριβής τοποθεσία του τείχους παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα ανεξήγητα μυστήρια της ιστορίας. Κάποιοι ψάχνουν στα στενά του Καυκάσου, άλλοι στα βάθη της Ασίας. Όμως το βασικό ερώτημα παραμένει: είναι το τείχος ακόμα εκεί? Σύμφωνα με τις προφητείες, κάποια μέρα αυτά τα λιπαρά γένη θα καταφέρουν να σπάσουν τα δεσμά τους και η απελευθέρωσή τους θα σηματοδοτήσει την τελική αναταραχή του κόσμου. Εσείς τι πιστεύετε? Βρίσκεται κάπου στον πλανήτη μας ένα αρχαίο φράγμα που συγκρατεί την καταστροφή? Περιμένουμε τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Ανεξήγητες Ιστορίες και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα νέο μυστήριο. Μέχρι την επόμενη φορά, θυμηθείτε, δεν έχουν απαντηθεί όλα τα ερωτήματα και το μυστήριο παραμένει. Καλό σας βράδυ. Suffer, mortals. We are free soon. The gate will break. Ανεξήγητες Ιστορίες.